Γιώργο τραβήξει. Ωραία και την κέρδη και την κλίκα ρε. Μαμά! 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 Edi, fumate malacca, dice. Quanto c'era il bicchiere? Μαλάκα βγήκε όλα τα μπαρμπούνια πάνω του φορτώσουμε. Το λάστιχο είναι δικό μου κερασμένο. Ένα λάστιχο από το παιδί. Τους κάνει κανένα φόρμα. Ο Κίτσις σας μισάζει. Δεν φαίνεται την ημέρα. Έλα, βάλω τα φάνη γιατί τέτοια. Μέσα, τι πάνε, μέσα. Μέσα, Αφήστε την κατέβαση. Ω, πάει στο λάστιχο. Βάλ' το μέσα, στο ζήτα. Ναι ρε μαλάκα. Έλα, φέρ' το μέσα, φέρ' το μέσα.